καταλείπετε! Μπορεί μην με καταλείπετε! Πάρε σπίτι, δεν βλέπω! Εσύ έχεις ταλέντο, αγάπη μου! Κοντά μου μια μέρα να πας πολύ μπροστά. Πώς θα να μαθαίνεις. Εδώ βλέπεις τα 5 βασικά είδη της μιζέριας. Η ιδέα τους και μόνο αρκεί να σμπρωχτεί ο φυσιολογικός άνθρωπος και γίνει να πτήσει την κατάσταση. Ο καλός χριστιανός βάζει το χέρι στην τσέπη. Μήνυμα Α. Το τμήμα του Κυριακού. Τον πάτησε από το κίνητο, αλλά δεν έχασε το κουράγιο για τη ζωή. Ναι, μεν σακάτης, αλλά ευγενικός. Μπράβο. Μα το συγχώρεσε για αυτού τον σακάτεστα. Λοιπόν, να τονίζετε με ένα καθαρό πουκάμισο και ένα φρέσκο λουλούδι στο πέτο. Δείγμα Β. Το βήμα της βιομηχανικής ανάπτυξης, έκρηξης εργοστάσεων κτλ. Πλήρης αναπηρία. Ένας παρακτικός θύμα της τεχνολογίας ταράζει και τον πιο σκληρό διαβάτη. Πεινάω. Θέλω σίγουρο, δοκιμασμένο. Μόνο δεν μπορεί να δουλέψει πάνω από 2 ώρες με τα πόδια διπλωμένα στο καροτσάκι. Γάμα. Αμαρτίες γονέων. Ποιος αλκοολικού πατέρα και μητέρας πόρνης. Το παιδί μεγάλωσε σε αρφανοτροφείο και από εκεί ακολουθεί η φυσική του σειρά. Σκάσει αρχείο η πρώτη μικροκλεψιά. Φυλακές ανηλίκων. Απολυτήριο μετά από 2 μήνες. Η δυσπιστία της κοινωνίας. Η ανεργία. Δεύτερη μικροκλεψιά. Όπα! Καταδίκη με αναστολή. Και τώρα σκήτουλα στο πεζοδρόμιο της Αθηνάς. Δείγμα Β. Το θύμα της μοίρας. Γεννήθηκε άδικο. Μητέρα καλή, αλλά με αδύνατο χαρακτήρα. Ο πατέρας φυγοδιό πήγε για τσιγάρα και δεν ξαναφάνηκε σπίτι του. Μητέρα δεν είναι πονίκο. Το παιδί τη γλίτωσε όμως. Έτσι, το μάζεψαν οι γείτονες. Αλλά ο τύπος το χτύπησε στο κεφάλι. Όχι πολύ, ίσα ίσα το χρειάζεται. Λίγο πλάκας, ένα αγάπη ελάς όλο τον κόσμο. Ακόμα και στους αστιφύλακες. Πεινάω. Και για ξεκάκωμα και στις κολόνες της ΔΕΗ. Πεινάω. Θέλω καλό, εύκολο. Λίγος κόπος και καλούτσι το μεροκάματο. Δείγμα έψιλον εδώ. Εσύ. Εγώ. Ναι. Η τυφλή με τα σπίρτα. Ήξερα παιδί μου, φτάνει για σήμερα. Ο χρόνος είναι κρίμα. Κύριε Φίλο, μου φέρατε τα τσούτσα τα σκονάκια σας πρωί-πρωί. Παρακαλώ του Χριστιανή μου, θα σε περιμένουμε από το Πάσχα για να μιλήσεις. Κύριε Φίλε, μια τελευταία συμβουλή. Ξέρετε, καταλαβαίνετε, πρώτη φορά βλέπετε, έχω τρίκ. Εσύ είσαι ταλέντο, φυσικό. Καβομάρα πρώτης. Πάτσα, αγαθή, σχεδόν ηλίθια. Άντε, τρίβε τώρα γιατί έχω πολύ δουλειά, δεν είναι εύκολη ρομανιτερική, εντάξει. Άντε, εκεί κοίτα, εντάξει, στα δικά σου και μισά δικά μας. Μισά μολυρές, εκεί έχω να κομμάτι και παντού. Ναι, για να δω. Ταλεντάρα μου, τη χερή μου μέρα σήμερα, ρε, τι ταλέντο βρήκα. Ευχαριστούμε, εδώ μπορείς να μας κανάτε εδώ. Εσύ, πού είναι η κόρη σου? Ναι, πάνω είναι. Πάλι πέρασε από εδώ αυτός. Όποτε λίγο μας θυμάται, έτσι, η Κίκη δηλαδή. Αυτός, ο τύπος είναι ο μεγαλύτερος τζέντλμαν που έχει πατήσει ποτέ το ποδάρι του στο σπίτι μας. Μάλιστα. Ναι, κάνεις να ξέρεις, η Βίκη θα του πάρει να χαλάσει. Μάλιστα. Και αυτή τη φορά δεν θα του χαλάσει εσύ τη δουλειά. Μάλιστα. Η Βίκη θα παντρευτεί έναν αληθινό κύριο. Που θα πρέπει να είναι και στραβός. Γιατί στραβός? Και κουφός. Γιατί είναι κουφός? Και ηλίθιος. Γιατί ηλίθιος παιδάκι μου? Ναι, γιατί η κόρη σου δύσκολα το κρατά το στοματάκι της πίσω. Και ο αληθινός κύριος θα τα μάθει όλα. Φίλος και φίλος ο μικρόν έψιλον, ενοικιάζονται ρούχα σε φτωχούς, Είσαι ηλίθια. Ναι, ο καθώς πρέπει κύριος, ναι, αν δεν έχει ματιά θα έχει αυτιά. Και αν δεν έχει αυτιά θα έχει μύτη και θα πω τη μύτη του παντού. Έτσι, ενοικιάζονται ρούχα σε φτωχούς, Την επιτυχία θα την τεινάξει στον αέρα και το επιτυχία θα το έχει ανάψει η κόρη σου. Η κόρη μου είναι και δική σου κόρη, έτσι. Η κόρη μας λοιπόν έχει IQ ραδικού και το μόνο που σκέφτεται είναι το αποτέτειο της και τίποτα παραπάνω. Ναι.
να έχουμε καλό ερώτημα. Πώς το λένε αυτόν τον καθώς πρέπει κύριο? Απλώς κύριο. Θα τον εδώ, ούτε το όνομά του δεν ξέρετε. Δηλαδή, δεν ρωτάς το όνομα κάποιου που σε κάνει για περιττό κόμμα. Ρούλπο είπε. Καλά, εντάξει τώρα. Και μια χοντρή αλυσίδα και ένα καπέλο που δεν το βγάζει ούτε στο τραπέζι, Ναι. Έχει και ένα σημάδι εδώ, σε αυτή δίπλα από μαχαίρι. Και με κοστούμι, στραβώ από τα χτυπήματα. Είσαι ηλίθια με περικεφαλαία. Ο καθώς πρέπει κύριος, ο διαλεκτός της αξιότιμης κόρης μας, ο μαυρός μας, είναι ο Ηλίας Καστάπης. Ο Ηλίας ο Κονιάς, ο Ηλίας Παπουλέτα. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό εδώ το τεράζι που βλέπετε θα γίνει σε λίγο γάμος της αξιότιμης δεσποινίδας Βίκη Φίλου, κόρη του επιχειρηματία Νίκο Φίλου, του βασιλιά του Σικιάνου και του Ηλία του Φωνιά, του επανομαζόμενου Χαστάτη, Χαστάτης ο Ηλίας ο Φωνιάς. Ηλία αγάπη μου, σε καλά να το παντρευτούμε. Βίκη Κούκρα, να μου έχεις εμπιστοσύνη. Παπί! Κάνεις τον πλάκα, ρε, είσαι πλάκας! Παπί! Ναι, εδώ είμαστε. Τι φωνάζεις έτσι? Ήρθαμε νωρίτερα, και 10 λεπτά έπρεπε να βγει. Ήρθαν. Είναι δικό σου το καράβι, Ηλία. Όχι, Έφυγα, Ηλία, εδώ και τα χαλιάκια μου είναι. δικά μας, δηλαδή από σήμερα θα είναι δικά μας. Με συγχωρείτε. Βλέπετε αυτό εδώ πέρα από πιάνο? Πείτε μου που ήταν πριν μισή ώρα. Πού ήτανε? Στο σαλόνι του Παπαπούλου. Πού? Σε αυτό που θα παίζει τώρα. Και αγάπη μου, βλέπεις, τι άλλο θέλεις, τι άλλο θέλεις για την τελετή του γάμου μας? Στην Αγία Τράπεζα. Ένα τραπέζι. Μπορεί να κλεμμένα εδώ μέσα, Ηλία. Όμως σήμερα είναι η πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής μου. Πού είναι ο παπάς? Η Ηλία πες μου την αλήθεια. Μήπως ξέχασε τον παπά? Του έδωσε τη διεύθυνση, αριθμό, νούμερο, όλα τα πάντα. Για το όνομα του Θεού, Ηλία. Ο παπάς. Παραμένει η γυναίκα μου είναι συντηρημένη λόγω της μέρας, έτσι. Πάντως σας ευχαριστεί όλους που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Τιμήσατε τον γάμο μας. Ωραία λοιπόν. Πάπη! Λάρη! Πως κάνει δίπλα! Πού είσαι ρε! Πού είσαι ρε! Πού είναι οι καρέκλες! Οι καρέκλες στο τραπέζι που είναι! Αρχηγέ μου. Λοιπόν, ας το να Εδώ! Στράκες το τραπέζι! Στις καλυστές καρέκλες με κόκκινο μελούδο δυστυχώς αρχηγέ δεν βρήκαμε. Θα τα ξεξνόρθει, καλή καρδιά. Ηλία τον παπά. Έξω καρδιά! Γεια σου ρε Μικάκη! Ποιον είπες Βίκη ρε! Ποιον είπες Βίκη ρε! Κυρία Φίλου την ελεύθερη! Κυρία Φίλου ρε! Κι αν δεν θέλεις να λες τίποτα ρε! Θα το βουλώνεις ρε! Μήπως σε πήδηξες κιόλας! Πού πήδηξε ρε! Εγώ! Τι είναι αυτά που λες στοργίζομαι! Πρώτη φορά τη βλέπω την σπινή! Πρώτη φορά βλέπεις την σπινή! Αφαιράματε! Πρώτη και τελευταία ρε! Γιατί είναι σπινή είναι η γυναίκα μου! Η γυναίκα μου θα είναι μόνο δικιά μου γυναίκα! Κατάλαβες ρε! Το παπά, το παπά! Πού είναι ο παπάς? Συγγνώμη, ο παπάς. Ο παπάς έρχεται! Αλλά μέχρι να έρθει ο παπάς θα παρακαλούσα όλους τους παρενδεσομένους κυρίους και κυρίες να αλλάξετε ρούχα, έτσι, βάλτε τα επίσημα. Πρώτη φορά παντρεύεται κανείς, μια φορά παντρεύεται, έτσι. Έλα ρε, ποσκάρια! Βοηθήστε με τον κόσμο να αλλάξει, γρήγορα καλή βαλή! Μια κοντούλα από την καλή κοινωνία. Μια κοντούλα από την καλή κοινωνία της λέω Λούση. Ο Ηλίας ξέρει να διαλέγει. Παρά μου κάνει. Δουλεύει τη λεγάμενη. Πούλο τέτοιο και θα δεις τι λέω. Να δεις πως είναι αλήθεια, ναι. Λούση, ποια είναι η Λούση? Σώμα ρε, πόρτα, τα Ποια μικρό! Λούση είναι στην Ισαστία πράγματα. Την ξέρουμε αυτή τη Λούση Ηλία. Ποια παίρνει η Ηλία αυτή, ποια είναι η Λούση? Λοιπόν, εντάξει, δεν τρέχει τίποτα. Δεν κάνω λάθος. Εδώ είναι καλά, πολύ ωραία. Ο Θεός ευλογεί την πτώση. Μακάρι λέει οι μονές, ότι αυτή είναι η Ο παπάς κόψε. Συγγνώμη,
ευχάριστα πολύ που ήρθατε. Λοιπόν, γρήγορα ένα τραγούδι για τον ερεσιμότατο χωρίσιμο να αρχίσει. Λαμπρε χαραλά, να σε παντρέψουμε, να πάμε και να πιούμε και να χορέψουμε. Τραγουδίστε ρε, αυτά μόνο. Όταν δεν χρειάζεται που μας πάει το βάνι, τώρα κατάπεις την ώρα σου, τώρα δεν μπορεί να τραγουδείς. Τραγουδά ρε! Κύριε ερεσιμότατε, αγαπητοί μας φίλοι, αφού κανένας σας δεν έχει πρόχειρο κάτι νόστιμο και να γίνει ακόμα καλύτερη αυτή η μοναδική ημέρα, θα μου επιτρέψετε να πω εγώ ένα τραγουδάκι. Ναι, μπορεί να μην ταιριάζει στην προτινά μου, μα είναι πολύ όμορφο από μόνο του. Το άκουσα περνώντας έξω από ένα μαγαζί που είναι στην πλατεία. Πήγα και το ξανά άκουσα, ναι. Την πρώτη φορά έκλαψα. Τη δεύτερη φορά πήγα και ποτέ δεν έχω ακούσει τραγούδι να μιλάω τόσο όμορφα για μια γυναίκα. Κάπου εκεί. Εδώ. Κι όχι το εκεί. Εσύ καλά είσαι εκεί. Και εσύ καλά είσαι εδώ. Και εσύ καφέ καλά είσαι εδώ πέρα. Και εσύ κύριε Γελώνα θα είσαι όπως εσείς πίσω από τον πάγκο. Αυτός εδώ είναι ο πάγκος. Ο πιο βρώμικος πάγκος που έχετε δει ποτέ στη ζωή σας. Και εδώ κάθονται οι πελάτες εδώ όλοι που είναι πιωμένοι σαν κουγκάρια. Και εδώ μπροστά από τον πάγκο, στη μέση, κάθεται η λαντσέσα που τραγουδά. Το γιασεμί στην πόρτα σου, γιασεμί μου. Το γιασεμί στην πόρτα σου, γιασεμί μου. Και και νόμιζε